Γεια σε όλους. Είμαι ο Βασίλης από την Αθήνα, πρωτεύουσα της Ελλάδας. Αυτό είναι το assignment για το πρώτο μάθημα στο Introduction to Music Production στο Coursera. Σήμερα θα πούμε μερικά βασικά στοιχεία για τις τεχνικές ηχογράφησης ενός grand piano. Εξαιτίας του μεγέθους και της ευρύτητας των συχνοτήτων που παράγει το πιάνο, οι προτινόμενες τεχνικές ηχογράφησης παρουσιάζουν μια σχετική πολυπλοκότητα και δεν αποτελούν επουδενή έναν απαράβατο οδηγό ηχοληψίας. Παράγοντες που επηρεάζουν τον ήχο του πιάνο ως πρωτογενές υλικό είναι η ποιότητα του οργάνου, ο χώρος που είναι τοποθετημένο, η θέση, ανοιχτή ή κλειστή, που έχει το καπάκι. Το grand piano παράγει ήχο διαμέσου των δονούμενων χορδών, οι οποίες ενισχύονται από την αντίχηση που προκαλείται στο ηχείο κάτω από τις χορδές. Οι χαμηλές συχνότητες ακτινοβολούνται ομοιόμορφα, καθώς έχουν μεγάλο μήκος κύματος, ενώ ο ήχος σε συχνότητες πάνω από 1 kHz γίνεται πιο κατευθυντικός. Ένα grand piano παράγει προσεγγιστικά από 27 έως περίπου 4.200 Hz και η θέση που έχει το καπάκι επηρεάζει σαφέστατα την διάχυση του ήχου. Όταν είναι ανοιχτό στην ψηλή θέση, οι μεσαίες και υψηλές συχνότητες ευνοούνται και ακούγονται καλύτερα. Όταν κλείνει τελείως, οι υψηλές συχνότητες που είναι κατευθυντικές κόβονται και έτσι ο ήχος γίνεται πιο σκοτεινός. Αν αφαιρέσουμε τελείως το καπάκι, οι ήχοι τείνουν να κινούνται παράλληλα, δημιουργώντας έτσι μια θολή υφή. Από τα παραπάνω, συμπεραίνουμε ότι η καλύτερη θέση στο καπάκι για την ηχογράφηση ενός grand piano είναι στην ανοιχτή ψηλή θέση. Ηχογράφηση. Πλέον γεννάται το ερώτημα πόσα μικρόφωνα χρειάζονται. Ας υποθέσουμε ότι βρισκόμαστε σε ένα περιβάλλον ηχητικά διαμορφωμένου στούντιο. Άρα η καλύτερη επιλογή θα ήταν να χρησιμοποιήσουμε πυκνοτικά μικρόφωνα. Για την ηχογράφηση με ένα μικρόφωνο, αυτό θα έπρεπε να τοποθετηθεί στην καμπύλη που δημιουργείται από την ουρά του grand piano. Χρησιμοποιώντας μία άλλη τεχνική που είναι γνωστή ως spaced pair technique, τοποθετούμε δύο μικρόφωνα με περίπου 90 εκατοστά απόσταση το ένα από το άλλο στις περιοχές των πρίμων και των μπάσων συχνοτήτων αντίστοιχα. Συνδυάζοντας τις δύο παραπάνω τεχνικές, μειώνουμε τα προβλήματα φάσης, ενώ με την πρώτη περίπτωση προσθέτουμε όγκο και χρώμα στον ήχο, ενώ με τη δεύτερη μία πιο σαφή απεικόνιση των συχνοτήτων. Ας υποθέσουμε τώρα ότι στο στούντιό μας έχουμε μία ευρεία γκάμα μικροφώνων για να πειραματιστούμε. Αυτή είναι η σωστή στιγμή για να χρησιμοποιήσουμε στερεοφωνικές τεχνικές ηχογράφησης. Η πιο γνωστή είναι η τεχνική XY, η οποία χρησιμοποιεί δύο ίδια καρδιοειδή μικρόφωνα. Οι άξονες σχηματίζουν γωνίες από 90 έως 120 μοίρες, ενώ η απόσταση μεταξύ των μικροφώνων είναι από 0 έως 30 εκατοστά. Αν κρατήσουμε την τοποθέτηση που κάναμε πιο πριν ως έχει, τα μικρόφωνα με την XY τεχνική μπορούν να τοποθετηθούν πάνω από τα σφυράκια, στοχεύοντας τις χαμηλές και υψηλές περιοχές συχνοτήτων αντίστοιχα. Αυτό μας δίνει μια πολύ καλή στέρεο εικόνα, καθώς και την ατάκα από το χτύπημα των χορδών. Μία άλλη καλή επιλογή για ένα χώρο ηχητικά διαμορφωμένο θα ήταν η τεχνική MS ή Middle Side Recording. Εδώ χρησιμοποιούμε δύο μικρόφωνα, ένα καρδιοειδές και ένα σχήματος 8. Αυτό το σχηματισμό τον τοποθετούμε περίπου 1,5 με 2 μέτρα μακριά από το πιάνο και μας δίνει εξαιρετική αποτύπωση της στέρεο ηχητικής εικόνας, καθώς και καλή απόδοση των ανακλάσεων του χώρου. Τέλος, η χρήση ενός boundary μικροφόνου κάτω από το πιάνο θα μας έδινε τη ζεστασιά του ξύλου και ένα κάπως διαφορετικό ηχόχρωμα για να πειραματιστούμε στη μίξη. Γενικά, δεν υπάρχει σωστό και λάθος στην τοποθέτηση των μικροφώνων. Όσο περισσότερες τεχνικές χρησιμοποιούμε, τόσο λιγότερα θα είναι τα προβλήματα με τις ακυρώσεις φάσεων και ο πειραματισμός αποτελεί την συνταγή ενός καλού αποτελέσματος. Ο τελικός κριτής πρέπει να είναι πάντα τα αυτιά σας. Συνοψίζοντας, όταν ηχογραφούμε ένα grand piano, πρέπει να έχουμε υπόψη μας το χώρο και τις ανακλάσεις που υπάρχουν, την ποιότητα του ίδιου του οργάνου, καθώς και τη θέση που βρίσκεται το καπάκι. Βασιζόμενοι στα παραπάνω στοιχεία, μπορούμε να αποφασίσουμε τις τεχνικές ηχογράφησης που θα χρησιμοποιήσουμε για να επιτύχουμε έναν ήχο με όγκο, χρώμα, ατάκα, ζεστασιά και καλή στερεοφωνική απεικόνιση του χώρου. Πειραματιζόμαστε με τη θέση των μικροφώνων μέχρι να βρεθεί η κατά το δυνατόν βέλτιστη τοποθέτηση. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Αν έχετε να προτείνετε κάτι για τα όσα αναφέρθηκαν στο μάθημα, αφήστε από κάτω ένα σχόλιο. Γεια!